Καλώς ήρθατε στον κόσμο μας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Εγώ είμαι η Γιωβάνα, να είμαστε σήμερα εδώ με άλλο background. Από εδώ το γραφείο μου, γραφείο από εδώ τα παιδιά. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε, μαζί θα συνεχίσουμε, γιατί μαζί το ξεκινήσαμε, τα βιντεάκια που έχουν να κάνουν με τα μαθήματα ζωής. Μάθημα ζωής νούμερο 2. Αυτό το μάθημα θα έχει να κάνει με τη διαίσθηση. Η διαίσθηση είναι ένα από τα μεγαλύτερα δώρα που έχει δώσει ο Θεός στον άνθρωπο, σύμπαν, δημιουργός, όπως θέλετε πείτε το, από τα ανώτερα στρώματα στα κατώτερα, για να μας βοηθάει στο να έχουμε μία πηξίδα. Και τα συναισθήματα επίσης είναι άλλη μία πηξίδα. Νομίζω έχω κάνει παλιά ένα βίντεο πολύ παλιά για τα συναισθήματά μας. Πάμε λίγο να δούμε όμως για τη διαίσθηση. Όλοι γεννιόμαστε με μία διαίσθηση. Κανένας δεν έρθει στον κόσμο χωρίς αυτή. Όσο πιο πολύ τη δουλεύουμε, τόσο πιο πολύ αυτή αναπτύσσεται, τόσο δυναμώνει και τόσο μας καθοδηγεί. Έχουν έρθει κάποιοι άνθρωποι σε αυτόν τον κόσμο που πραγματικά η διαίσθησή τους είναι σε ανώτερα επίπεδα. Αυτό είναι κάτι, όπως θεωρώ εγώ, είτε κληρονομικό από γενιά σε γενιά, είτε από προηγούμενη ζωή να έχει αναπτύξει αρκετά αυτό το τσάκρα που έχει να κάνει με το τρίτο μάτι. Δεν λέμε όμως αυτές τις extreme περιπτώσεις, λέμε για τα απλά καθημερινά. Η διαίσθηση θα σας βοηθήσει στην καθημερινότητά σας σε όλα τα επίπεδα. Από τι τροφή θα αγοράσετε στο σούπερ μάρκετ, από το αν θα εμπιστευτείτε ή αν θα κάνετε παρέα με έναν άνθρωπο, αν θα μπείτε σε σχέση με έναν άνθρωπο, συναισθηματική, σεξουαλική και τα δύο, αν θα διαλέξετε έναν δρόμο που έχει λιγότερη κίνηση ή που να είναι πιο ασφαλής. Η διαίσθηση καθημερινά αυτό μας δίνει. Δηλαδή είναι αυτή η πηξίδα που καθημερινά μας δείχνει τι να κάνουμε για το καλό μας, δηλαδή να είμαστε εναρμονισμένοι με τη πιο υψηλή δόνηση της ύπαρξής μας. Γιατί δεν υπάρχει μία πραγματικότητα. Καθημερινά μπαινοβγαίνουμε σε διάφορες παράλληλες πραγματικότητες. Πριν πολλά χρόνια είχα διαβάσει, γιατί χρόνια είμαι στον αθλητισμό από παιδί, και κάποτε έπαιζα και ποδόσφαιρο και μπάσκετ, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε έχω ασχοληθεί. Και θυμάμαι ότι είχα διαβάσει μια έρευνα που έλεγε για αυτούς που είναι τερματοφύλακες, αλλά αυτό φαντάζομαι ότι ισχύει για όλα τα σπορ, που υπάρχει ένα άτομο και δέχεται μια μπάλα, όπως παράδειγμα στο ποδόσφαιρο. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν ανεπτυγμένη τη διαίσθησή τους. Αυτό που νιώθουν είναι το πού θα πάει η μπάλα. Και δεν είναι ότι το βλέπουν, γιατί δεν προλαβαίνεις να το δεις στο μυαλό, δεν μπορεί να το πιάσει με τη λογική. Αυτό μου είχε κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση και μου άρεσε πάρα πολύ. Πάμε όμως λίγο να δούμε πώς θα αναπτύξουμε τη διαίσθησή μας. Μιας και από τότε που είμαστε μικροί, ειδικά αν ήμασταν σε ένα σπίτι με γονείς που συνέχεια μείωναν, αφελά τους τώρα, γιατί μιλάμε για άλλες γενιές, μείωναν αυτά που θέλαμε να πούμε, πώς εκφραζόμασταν, τι βλέπαμε, τι καταλαβαίναμε και μας έλεγαν όλα της φαντασίας σου είναι μπλα μπλα μπλα. Σίγουρα κάπου θα έχουμε μειώσει πολύ τη διαίσθησή μας και ίσως να την έχουμε κάπου ξεχασμένη. Αυτή όμως είναι εκεί σαν μια φλογίτσα η οποία θέλει να γίνει μεγάλη φωτιά. Πώς μπορούμε λοιπόν, αφού έχουμε φτάσει σε αυτή την ηλικία που όλοι πλέον στην ενήλικη ζωή μας έχουμε πει άπειρες φορές, καλά, γιατί άμα είχα ακούσει ας πούμε, τον εαυτό μου τότε, άρα ο εαυτός σου είχε μιλήσει. Και επέλεξαμε να ακούσουμε κάτι άλλο. Λοιπόν, η διαίσθηση ψιθυρίζει, δεν κάνει φασαρία. Παράδειγμα, κάτι σε απασχολεί και αν ξεκινήσει κάτι μέσα μας, μέσα στο κεφάλι μας, δεν είναι η διαίσθηση. Αυτό είναι το ego. Το ego που θέλει να τα ελέγξει όλα, το ego που θέλει να μας προστατεύσει ή να μας εμποδίσει. Ό,τι και να κάνετε, όση δουλειά και να κάνετε, δηλαδή μιλάμε τώρα για τα ανώτερα επίπεδα, που δεν ξέρω αν υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι που βλέπουν το κανάλι το δικό μου, αλλά το ego δεν μπορεί να πεθάνει τελείως. Και δεν χρειάζεται και να πεθάνει. Το θέμα είναι απλά να παρατηρούμε. Να παρατηρούμε αυτό το θόρυβο μέσα στο κεφάλι μας. Αυτό είναι το ego. Η διαίσθηση είναι σαν σκέψη, σαν
σαν ένα πέρασμα και είναι ήσυχη, κάνει υπομονή. Εμένα φέτος το καλοκαίρι δεν ξέρω τι είχε γίνει ενεργειακά. Όχι μόνο μου ερχόταν έτσι αθόρυβα, το έβλεπα και σαν όραμα. Δηλαδή εκεί που έκανα κάποια δουλειά μέσα στο σπίτι, μου ερχότανε ο τάδε αυτό και αυτό. Και έλεγα, μα καλά, πού μου ήρθε τώρα αυτή η σκέψη. Και το έβλεπα και σαν εικόνα. Και εκεί κατάλαβα ακριβώς το πώς λειτουργεί και η διαίσθηση. Παρόλο που ασχολούμαι με τις θεραπείες τόσα χρόνια, ακόμα και εγώ πολλές φορές, εννοείται, αναρωτιέμαι, ήταν η διαίσθηση, ήταν το ego, ήταν η ανάγκη, ήταν το σύστημα των πεποιθήσεων, γιατί είναι και ένας αχταρμάς εδώ μέσα. Όχι, η διαίσθηση δεν κάνει φασαρία. Κάποιος άλλος τρόπος, όταν παράδειγμα χτυπάει το κινητό σας και δεν το έχετε δίπλα σας, δείτε αυθόρμητα ποιος μπορεί να σας έχει καλέσει. Όταν πάτε να μπείτε σε ένα σούπερ μάρκετ και θέλετε να αγοράσετε κάτι, νιώστε λίγο πριν βάλετε στο καλάθι σας αυτό το προϊόν. Πώς νιώθει το σώμα σας. Μια πάρα πολύ ωραία άσκηση στο να αναπτύξετε τη διαίσθησή σας είναι να είστε όρθιοι και χαλαρό το σώμα και να ζητήσετε. Δείξε μου το ναι. Τις περισσότερες φορές θα έρθει το ναι και θα πάτε λίγο μπροστά. Δείξε μου το όχι και θα πάτε πίσω. Έτσι μπορείτε για πράγματα τα οποία δεν είναι πάρα πολύ σημαντικά, γιατί αν το ξεκινήσετε παράδειγμα, να μείνω με τον Κώστα. Όχι, γιατί εκεί υπάρχει το ego, οι πεποιθήσεις, η ιστορία που έχεις με τον Κώστα, τη Μαρία, την Κούλα κτλ. Όχι. Πρώτα ξεκινάμε με πολύ πολύ μικρά. Κάποια πράγματα τα οποία είναι πολύ ασήμαντα. Έτσι σιγά σιγά κτίζεται τη διαίσθηση. Πολλές φορές όταν ακούτε αυτή τη φωνή μπορείτε να ρωτήσετε παραπάνω. Να πείτε, σίγουρα βοηθάει κλασικά, εντάξει όπως σε κάθε βίντεο θα πω και τώρα, κλασικά βοηθάει πάντα ο διαλογισμός. Όσο πιο πολύ διαλογισμό κάνετε, τόσο μπορείτε να βγείτε λίγο απ' έξω από την κατάσταση και να το παρατηρήσετε. Αυτά είναι μερικά τρικάκια που κάνω εγώ όσο αφορά τη διαίσθηση. Πολλές φορές όταν ξεκίνησα λίγο με όλα αυτά, πρώτα απ' όλα ξεκίνησα να λέω αυτό που μου έρχεται, χωρίς να σκέφτομαι, έλα μωρέ, εντάξει, αυτό είναι βλακεία τώρα, τι να πω. Ειδικά στις θεραπείες, ξέρετε τι πράγματα μου έχουν έρθει στις θεραπείες, ξεκίνησα να τα λέω στους θεραπευόμενους, μέχρι να το κτίσω σιγά σιγά. Τώρα πρόσφατα με πήρε Στεριανή, σας στέλνω φυλάκι, μία πλέον πολύ καλή μου φίλη και ήταν θεραπευόμενη μου παλιά και μου λέει, της είχα πει, εγώ φυσικά και δεν το θυμόμουν, γιατί έχουν περάσει 2 χρόνια, ότι είχε κάτι στη χολή. Μου λέει, μα δεν έχω κάτι. Λέω, οκ, αλλά εγώ το βλέπω, το νιώθω. Οκ, τέλος. Μετά από 1,5 χρόνο, 2, δεν ξέρω πόσα έχουν περάσει, πήγε στο γιατρό και της είπανε, τώρα προχθές μου το είπε, μου λέει, θυμάσαι που μου είχες πει. Φυσικά και δεν θυμάμαι, γιατί βγαίνω από αυτό το πεδίο, το θήτα πεδίο, αλλά τι ωραίο που μου το είπε, που λέω, επιβεβαιώθηκε και πρέπει να λέμε αυτό που νιώθουμε. Εντάξει, κάποιες φορές μπορεί να μην είναι έτσι, αλλά τις περισσότερες φορές και όσο περνάει ο καιρός, τόσο πιο πολύ θα δυναμώνει αυτό το κομμάτι μέσα μας και θα το χρησιμοποιείτε παντού και θα ακούτε τον εαυτό σας. Καταπληκτικό. Δεν θα σβήνουμε τη φωνούλα. Άλλο ένα πράγμα τελευταίο που εμένα με βοήθησε. Εγώ έβαζα κάποια χαρτιά, δηλαδή σαν τα έκοβα και έβαζα 1, 2, 3, 4, τα ανακάτευα μεταξύ τους και προσπαθούσα να μαντέψω ποιο είναι αυτό το χαρτί. Δηλαδή, τι έχει από κάτω, 1, 2, 3, 4 και αυτό σιγά σιγά με βοηθούσε να το φτάσω μέχρι και το 10. Και υπάρχει και μια καταπληκτική μέθοδο, η μέθοδος Σίλβα, που θα μπορούσατε να εκπαιδευτείτε, που θα σας μάθει ακριβώς το πώς να καθησυχάζετε, μάλλον να ησυχάζετε το νου και να μπαίνετε σε ένα ενεργειακό πεδίο του σπιτιού, του γεγονότος, μιας κατάστασης, ενός ανθρώπου. Και θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Και παιδιά,
στην τελική όλα αυτά έχουν πλάκα. Είναι πολύ πιο φαν από πηγαίνω στη δουλειά, πηγαίνω στο γυμναστήριο, πάω για ποτάκι, πάω να τα κάνετε και αυτά. Αλλά να έχει και λίγο πλάκα αυτή η ζωή, στο να εξελίσσεστε. Αυτά. Εύχομαι να βοήθησα. Μάθημα ζωής νούμερο 2. Τα λέμε σύντομα. Μάλιστα.